Δεν μου κέρδισε. Φωνή, πώς θα κατάφερες και πες το απόγευμα. Μπορείς να δώσεις το γράμμα στην Κοζέ. Το γράμμα παρέδωσα, το πήρε ο πατέρας της και θα το δώσεις εκείνη. Μου είπε μην ανησυχείς. Τι συμβαίνει, έχεις κάτι στα μαλλιά. Μοιάζει να σε χτυπημένη, έχεις παντού Μην φοβάσαι τις σπέσιες, καθόλου δεν μπορώ τον αστάτο καιρό. Δεν τον φοβάμαι πια. Ναι, έχεις πάρει αγκαλιά και το όνειρο που ζω. Ναι, είναι αληθινό. Σαν να θέλει άνοιξη ξανά. Μη φεύγεις επωνή, αχ, να ήταν η αγάπη γιατρικό. Ας φύγω δεν με νοιάζει πια, κράτα με πιο σφιχτά. Η